Γεια. Θα με παρουσιάσει ο Θοδωρής, νομίζω. Όχι. Ναι. Οκ, περιμένουμε. Μάλλον να ξεκινήσουμε λέγοντας... Να ξεκινήσω, μάλλον. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στο φεστιβάλ που με κάλεσε για την πρόσκληση. Απλώς μου φαίνεται πάρα πολύ αστείο ότι με καλεί κάποιος να κάνω ένα masterclass. Γιατί ακόμη δεν έχω συνηθίσει την ιδέα ότι ζω από αυτό το πράγμα. Είναι ακόμη απίστευτο αυτό. Οπότε ευχαριστώ πολύ και ένα σούπερ μπράβο τόσο νωρίς. Εγώ δεν ξέρω αν θα ερχόμουν τόσο νωρίς κυριακάτικα, αν και έχω ξυπνήσει από τις 6. Αλλά αυτό είναι άλλο πρόβλημα. Αυτά. Καλημέρα. Μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή να παρουσιάζω τον Κώτη Κάπα. Ένα σύντομο βιογραφικό. Ο Κωνσταντίνος Λουκάς Ρολάνδος Κυριάκος, πιο γνωστός ως Κώτη Κάπα, είναι αναμειγμένος στην ηλεκτρονική μουσική σκηνή από τα μέσα της δεκαετίας του 80 ως μουσικός, μηχανικός ήχου, συνθέτης, installation artist και δισκογραφικός παραγωγός. Έχει γράψει μουσική και έχει σχεδιάσει τον ήχο για έργα θεάτρου, κινηματογράφου, τηλεόρασης, χοροθεάτρου, καθώς και για οπτικοακουστικές εγκαταστάσεις. Έχει συνεργαστεί με πολλούς καλλιτέχνες, ανάμεσα στους οποίους είναι η Ταξίντομουν, Στέρεο Νόβα, Δημήτρης Παπαϊωάννου, Γιώργος Λάνθιμος, Άγγελος Φραντζής, Νίκος Βελιώτης, Μιχάλης Δέλτα, Γιάννης Αγγελάκας, Μπλέιν Ράινιγκερ και άλλοι. Από το 1992 μέχρι σήμερα έχει κυκλοφορήσει 7 δίσκους με το όνομα Κώτη και άλλους 3 ως The Man from Managra. Ο Κώτη θα ξεκινήσει με μια παρουσίαση, στην οποία μου είπε ότι μπορούμε να διακόπτουμε. Μπορώ να το πω κι εγώ. Ωραία. Του είπα. Να υπενθυμίσω ότι μιλάμε στο μικρόφωνο, οπότε παρόλο που ακουγόμαστε, περιμένετε να έρθει το μικρόφωνο σε εσάς για να σας ακούσει και η διερμηνία. Ναι, επειδή δεν είναι μια full παρουσίαση και δεν κάνω τέτοια πράγματα, είναι μια σχετική παρουσίαση που θα ήθελα πάρα πολύ να ήταν μια συζήτηση παρά ένα πράγμα από μένα μπροστά σας και για σας. Οπότε, όποτε έρθει κάποιοι να ρωτήσει κάτι, εμβόλυμα, πολύ ευχαρίστως. Προτιμάω από το να κάνω εγώ αυτό το one-way πράγμα. Αυτό. Οπότε ξεκινάω. Για να δούμε. Λοιπόν, κάτι έχω ετοιμάσει εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, αυτός είναι ο τίτλος. Μη σκέφτεσαι σαν συνθέτης. Θα σας πω τι είναι αυτό. Αυτό είναι το πρώτο σκέλος ουσιαστικά αυτής της παρουσίασης. Ο υπότιτλος είναι «Αυτοσχεδιασμοί, ενασφάλειες, τυχαιότητες, αποτυχίες και εξωσωματικές εμπειρίες». Δεν είναι τυχαίο ότι το αυτοσχεδιασμοί είναι πρώτο, γιατί ένα κομμάτι της σημερινής παρουσίασης θα είναι αυτοσχέδια, σίγουρα. Αλλά, εντάξει, νομίζω εμείς οι μουσικοί το κάνουμε αυτό. Δηλαδή, εννοώ ότι προετοιμαζόμαστε χρόνια και μετά κάπως το κάνουμε πολύ αυθόρμητα, χωρίς να το σκεφτούμε. Δεν ξέρω, ήθελα να μάθω, για να καταλάβω λιγάκι τον κόσμο εδώ πέρα. Ξέρω ότι υπάρχουν αρκετοί από το Meet the Future, οπότε είστε συνθέτες σίγουρα. Υπάρχουν μαθητές του Θοδωρή. Όχι, δεν ήρθε κανείς, ντροπή. Ωραία, εντάξει. Δεν θα μείνετε στον τόπο. Υπάρχουν άλλοι συνθέτες ή άνθρωποι τέλος πάντων που ασχολούνται με τη μουσική. Ναι, ωραία, πολύ, τέλεια. Καλά, το όνομα συνθέτης είναι τρομακτικό. Εγώ το λέω, δεν το λέω. Όταν με ρωτάνε τι κάνω, λέω, τι κάνεις? Με τη μουσική ασχολούμαι. Τι κάνεις, δηλαδή? Γράφω κάτι κομμάτια. Τέλος πάντων, εντάξει, ίσως γιατί εγώ δεν έχω κλασικές σπουδές, δεν έχω... Το έμαθα on the way όλο αυτό, οπότε ακόμη έχω άπειρα κενά και έχω μάθει να είμαι ok με αυτό. Φαντάζομαι ότι στη μουσική, επειδή είναι ένα έτσι πελώριο, χαόδες πράγμα, μουσική είναι σαν λες οι γλώσσες, ξέρω εγώ, είναι. Πάντα υπάρχει, νομίζω, μια ανασφάλεια, που είναι η δεύτερη λέξη εδώ πέρα, στο τι είμαστε ικανοί να κάνουμε, στο τι γνώσεις έχουμε,
είναι καλό, δεν είναι καλό, βλακία είναι αυτό τώρα. Όλο αυτό. Ήθελα πολύ να αγγίξω όλα αυτά τα θέματα, γιατί νομίζω ότι όσους μουσικούς έχω γνωρίσει, τελικά νιώθω ότι πολλοί έχουν αυτή την αίσθηση. Δεν ξέρω άμα κάποιος είναι super confident, πώς λέγεται τελικά, για τον εαυτό του. Αλλά συνήθως δεν συμβαίνει αυτό και καλά κάνει και δεν συμβαίνει βέβαια. Γιατί είναι μια διαδικασία μέσα από την οποία κάνεις ό,τι κάνεις. Αλλά ήθελα να το αγγίξουμε κάποια στιγμή. Νομίζω στην όλη διαδικασία της παρουσίασης θα γίνει αυτό. Κοιτάω λίγο εδώ πέρα. Τυχαιότητες. Τυχαιότητες, καλά. Άπειρες. Το θέμα είναι να μπορείς το τυχαίο κάπως να το πιάσεις, το καλό τυχαίο, όχι το κακό τυχαίο, και να το εκμεταλλευτείς. Υπάρχει μια λέξη που είναι μόνο στα αγγλικά, που λέγεται serendipity, που την έχω μάθει πριν πάρα πολλά χρόνια, που είναι η ικανότητα να κάνεις ένα τυχαίο γεγονός, να το κάνεις υπέρ σου, να το εκμεταλλευτείς με έναν τρόπο. Είναι από ένα βιβλίο, νομίζω, The Knights of Serendip, νομίζω λέγεται. Τέλος πάντων, οι Άγγλοι το χρησιμοποιούν αρκετά αυτή την έκφραση και είναι η ικανότητα να εκμεταλλεύεις τη τυχαιότητα υπέρ σου. Το οποίο, με έναν τρόπο, είναι η ικανότητα, αν θέλεις, να είσαι παρόν στη στιγμή που συμβαίνουν τα πράγματα και να πεις, αυτό, ναι, ή αυτό. Δηλαδή, γενικά, η μουσική έχει να κάνει πάρα πολύ με το να είσαι παρόν όταν κάνεις κάτι, αυτό που κάνεις. Για να δω, μια και κοιτάω όλες τις λέξεις που έχω βάλει εκεί πέρα. Αποτυχίες. Καλά. Και αυτό κι άμα είναι σύνηθες. Εντάξει. Θα δούμε πώς μπορούμε να επανέλθουμε από τις αποτυχίες. Και μπορούμε με τις εξωσωματικές εμπειρίες, εννοώντας με το πώς μπορείς να εξαφανίσεις το εγώ σου ή τον εγωισμό σου ή την εικόνα που έχεις του εαυτού σου και να γίνεις καλύτερος άνθρωπος, συνθέτης, όλα αυτά. Σκέφτομαι ότι όλα αυτά που λέω είναι λίγο σαν κάποιο session θεραπείας, δεν ξέρω κι εγώ. Ωραίο είναι το group therapy, δηλαδή εγώ πάω μια φορά και με βοηθάει. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε, το κυρίως γεύμα εδώ πέρα. Λοιπόν, μη σκέφτεσαι σαν συνθέτης. Λοιπόν, η ιδέα ήρθε... Κάτσε να δω, τι έχει το... Έχω 5 κάρτες όλες και όλες, μην νομίζετε. Ναι. Άρα η επόμενη κάρτα, που είναι πάρα πολύ διαφορετική από την προηγούμενη, είναι αυτή. Λοιπόν, και έχω βάλει, για να θυμάμαι τι ήταν αυτό που ήθελα να πω, λέω νεκρύφηση σε χαντάκι πουθενά. Λοιπόν, τέλος πάντων, μέχρι... Καλά, μπορεί και μέχρι χθες, αλλά τέλος πάντων μέχρι πριν αρκετό καιρό, είχα το πώς λειτουργούσα ως μουσικός συνθέτης, τέλος πάντων. Είναι αυτή η ιδέα ότι πρέπει να σκεφτείς κάτι καλό και το δουλεύεις και το κάνεις και δουλεύεις και μετά, ξέρω εγώ, έρχεται ο σκηνοθέτης ή δεν ξέρω ποιος και σου λέει δεν είναι ωραίο αυτό που έχεις κάνει. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι πώς μπορείς ακριβώς να βγάλεις τον εαυτό σου, τον εγωισμό από αυτή τη διαδικασία. Τέλος πάντων, είχα παρατηρήσει ένα γεγονός πολύ ενδιαφέρον. Είχα κάνει λοιπόν τη μουσική για ένα θεατρικό που λεγόταν Νεκρύφηση σε χαντάκι. Ήταν μια σκηνή, ήταν του Δημήτρη Δημητριάδη το έργο, τέλος πάντων. Πριν αιώνες τώρα αυτό. Και τέλος πάντων το σκηνοθετούσε ο μεταγενέστερα γνωστός Γιώργος Λάνθιμος. Και τέλος πάντων υπήρχε μια σκηνή που είναι η μητέρα που ουσιαστικά λέει στην αστυνομία πώς σκότωσε το γιο της. Ήταν έτσι λίγο θρίλερ το πράγμα. Και εγώ είχα γράψει μια μουσική, έτσι αρκετά σκοτεινή, ξέρω εγώ, με κάτι ξεκούρδες στα πιάνα, ξέρω τι μου είχε έρθει, είχα κάνει. Τέλος πάντων, αυτό το κομμάτι μετά το χρησιμοποίησα σε ένα δίσκο μου, χωρίς να βάλω και κανένα credit από που ήταν, βλακεία μου. Αλλά τέλος πάντων κυκλοφόρησε σε ένα δίσκο με κάτι κομμάτι για πιάνο. Μετά από, ξέρω εγώ, 5, 6, 7 χρόνια, με καλεί ο Δημήτρης Παπαϊωάννου να κάνω τη μουσική για το Πουθενά, που ήταν τέλος πάντων στο Εθνικό Θέατρο. Και μου λέει, να σου πω, έχω ακούσει κάτι κομμάτια και θέλω να χρησιμοποιήσω κάποια που έχεις ήδη γράψει. Λέω, εντάξει, ξέρω εγώ, ας χρησιμοποιήσεις.
Και πήρε τέλος πάντων, για να μην πολυλογώ, το κομμάτι που είχα γράψει για τη μάνα που έλεγε στην αστυνομία πως σκότωσε το γιο της και το έβαλε σε μια ερωτική σκηνή. Και λέω, ωραία, άρα δεν έχεις ιδέα τι κάνεις, έτσι. Δηλαδή, ενώ θέλω να πω ότι το context μπορεί να τα αλλάξει όλα. Έτσι. Μια μουσική που εγώ νόμιζα ότι ήταν thriller ή δεν ξέρω κι εγώ, τέλος πάντων, σίγουρα όχι ερωτική. Και τη χρησιμοποίησε ο Παπαγιάννος σε μια ερωτική σκηνή. Οπότε λέω, οκ, κάπως εκεί συνειδητοποίησα πόσο χάος είναι τα πράγματα. Πόσο random είναι αυτό. Οπότε αυτό με βοήθησε σαν σκέψη αρχικά να σκέφτομαι, οκ, να μην δίνεις ίσως τόσο σημασία στη σημασία της μουσικής που έχεις γράψει και πόσο σημαντικό είναι αυτό το πράγμα. Πρέπει να το δεις όλο, όπως όλη τη ζωή πάλι, με λίγο χιούμορ και... Ναι, δεν ξέρω, μάλλον με χιούμορ αυτή είναι η ιδέα. Οπότε, αυτό το πράγμα το κουβαλούσα πολλά χρόνια μαζί μου, ότι εντάξει, θα κάνω μια μουσική, αλλά μπορεί αυτή τη μουσική πρώτα απ' όλα να την πάρει ο σκηνοθέτης, να τη βάλει εντελώς κάπου αλλού και να είναι μια χαρά. Ίσως να είναι καλύτερα κιόλας από αυτό που θα σκεφτεί. Οπότε, πριν, δεν ξέρω εγώ, 5-6 χρόνια η Ακαδημία Κινηματογράφου στην Αθήνα με είχε καλέσει μαζί με τον Γιώργο τον Μαυροψαρίδη και τον Μπάμπη τον Μακρύδη να κάνουμε έτσι ένα μικρό workshop. Και είχα σκεφτεί να κάνω κάτι, να φέρω εγώ στο τραπέζι μαζί, γιατί ήταν λίγο αυτό το σχέδιο πάλι, είπα, μας κάνει ό,τι θέλει ο καθένας. Και εγώ είχα πει μόνο στον Μπάμπη τον Μακρύδη, είπα, φέρε ένα απόσπασμα από μια ταινία, μια σκηνή, όποιο θέλεις, και εγώ θα φέρω κάτι μουσικές, δεν θα σου πω τι, και θα σου πω τι θα κάνουμε. Και κάπως το κάναμε on stage εκείνη την ώρα. Η ιδέα ήταν πολύ απλή, ακριβώς βασισμένο στο γεγονός ότι μια μουσική μπορεί να πάει σε μια εικόνα με πολλούς τρόπους ή πολλές μουσικές. Λέω, οκ, ας κάνουμε το εξής. Φέρε ένα κομμάτι, λοιπόν, και εγώ θα δοκιμάσω διάφορες μουσικές που έχω κατεβάσει σχεδόν τυχαία από το ίντερνετ. Δηλαδή, μπήκα στο YouTube, κατέβασα 5 κομμάτια άσχετα και αυτό θα προσπαθήσω να επαναλάβω εδώ πέρα μαζί σας. Οπότε, απλώς δεν έχω κάποιον άλλο. Οπότε πήρα όντως το απόσπασμα που είχε φέρει ο Μπάμπης εκείνη τη φορά, που είναι η εισαγωγική σκηνή από το άλογο του Τωρίνο, του Μπελατάρ, που είναι μια σκηνή, θα δείτε, με ένα άλογο που τρέχει μαυρόσπρο, έτσι πολύ ατμοσφαιρικό. Θα πρέπει να κλείσω μια στιγμή αυτό, γιατί το όμορφο keynote δεν με αφήνει να παίξω διαφορετικά βίντεο και audio μαζί, οπότε θα το κάνω με τον τρόπο που θα έκανε ένας σκηνοθέτης, που τους αγαπάω όλα, τους κοροϊδεύω και λιγάκι, γιατί θα παίρνανε ένα media player και μετά άλλο ένα media player ή κάτι άλλο αντίστοιχο, ξέρω εγώ, και θα προσπαθούσα να τα βάλω να παίξουν μαζί. Δεν είναι και κακή ιδέα. Και στους κορόιδευα. Δηλαδή, εγώ θα το έκανα, θα έπαιρνα, ξέρω εγώ, ένα πρόγραμμα, θα βάζα εκεί πέρα τα κομματάκια στη σειρά. Όχι, θα το κάνω τελώς μπακαλίστικα, που είναι πιο αστείο κιόλας. Να το. Λοιπόν, έχω κατεβάσει λοιπόν κάποια άσχετα πράγματα. Ας δούμε λιγάκι πρώτα. Εντάξει, ας με συγχωρέσει ο συγχωρεμένος, που θα σε λυγίσω πάνω στο πτώμα του έργου του. Αλλά, λοιπόν, το βάζω να παίξει. Έχουμε ήχο, θα έχουμε. Να δούμε λιγάκι, δεν θα το παίξω όλο, είναι και 4 λεπτά. Αλλά ένα διλεπτάκι, έτσι να πάρουμε μια αίσθηση τι είναι αυτό το πράγμα.
Ωραία, καταλάβατε περίπου γιατί μιλάμε. Εγώ δεν έχω την ταινία, αλήθεια είναι, αλλά είναι πολύ ωραία. Και οπότε παίζει αυτό ο Μπάμπης και λέω: «Οκ, εντάξει, ένα τέτοιο πράγμα». Για την ακρίβεια δεν είχα ακούσει καν τη μουσική. Θα την κλείσουμε κιόλας. Όταν το έφερε ο Μπάμπης και λέω: σε κάτι τέτοιο κολλάει σίγουρα ένας Μπαχ. Οπότε, πού είναι, είχα κατεβάσει σίγουρα ένα Μπαχ για να είμαι σίγουρος ότι κάτι θα έχω ποιοτικό και καλά. Ω, Παναγία μου. Και βάζω κάτι τέτοιο. Και όπως καταλαβαίνετε, αν είχε γράψει ο Μπαχ τη μουσική για αυτή τη σκηνή, μάλλον θα είχε αποτύχει. Ή τέλος πάντων, εντάξει, τον αδικό, γιατί είχε γράψει καλά κομμάτια, αλλά... Καταλαβαίνετε πως ένα κατά τα άλλα πολύ καλό κομμάτι, τέλος πάντων, κάποιοι λένε ότι είναι, δεν είναι το καλύτερο κομμάτι για αυτό το σκηνή. Οπότε, αν έρθει ο σκηνοθέτης, σου έρθει ο Μπελατάρ και σου πει «Μεγάλε, τι έχεις κάνει εδώ πέρα», μην το πάρεις και πολύ προσωπικά. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό που το μη σκέφτεσαι σαν συνθέτης, η ιδέα είναι ότι μην παίρνεις τον εαυτό σου τόσο σοβαρά ως συνθέτης και σκέψου αν θες λίγο σαν σκηνοθέτης. Δηλαδή, αντί να κάτσεις 2 μέρες, 3 μέρες να σκέφτεσαι πώς θα το κάνεις αυτό κτλ. Και μετά να είναι πολύ καλό ή να είναι πολύ κακό ή πολύ μέτριο, whatever. Ένας τρόπος είναι ακριβώς να παίξεις όπως θα παίζει ένας σκηνοθέτης. Να πάρεις μουσικές, είτε δικές σου, είτε όχι δικές σου. Και να κάνεις, ξέρεις, να το πετάξεις στον αέρα και να δεις λειτουργεί ή δεν λειτουργεί. Οπότε θα βάλω πάλι το κομμάτι, μάλλον το βίντεο να παίζει και ας δοκιμάσουμε διάφορα άλλα πράγματα. Αυτό τι είναι, νομίζω κάποιο soundtrack. Δεν θυμάμαι καν, τα κατέβασα εντελώς random για ακριβώς να μην υπάρχει σκέψη πίσω από αυτό. Αυτό τώρα το κάνει λίγο western, νομίζω, το κομμάτι ξαφνικά. Λίγο Go West. Είναι και λίγο καλούλης ο Γεράκος τώρα βλέπουμε. Μάλλον πάει στην καλύβα του. Το περιμένουνε τα εγγόνια. Εντάξει, είναι πιο εύκολο να κοροϊδεύω όταν δεν είναι δικιά μου μουσική, αλλά θα μπορούσε να ήταν και η δικιά μου, δεν έχω πρόβλημα. Και βλακεία έπρεπε να έχω βάλει κανένα. Τέλος πάντων, δοκιμάζω τώρα τυχαία κομμάτια. Ελπίζω να διασκεδάζετε λιγάκι, εγώ διασκεδάζω σίγουρα. Nightmare on Elm Street, λέει εδώ πέρα, YouTube. Τώρα, πού πάμε? Μάλλον είναι δολοφόνος τώρα ο Γεράκος. Και κάνουμε και jump cut εδώ πέρα, κατευθείαν. Δεν λυπόμαστε καθόλου τον Μπελατάρ. Οκ, δεν θα σας κουράσω πολύ. Αλλά επειδή έχουμε και... άσχετο. Jazz. Coltrane. Τι σας κάνει? Σαν να χορεύει λίγο το άλλο. Αισιόδοξο.
Superman theme. Λοιπόν, έλα. 2 τελευταία έτσι για να γελάσουμε και... Αυτό λοιπόν είναι... Έτσι νομίζω πιο πέρα είναι πιο ενδιαφέρον το κομμάτι. Από κάποιο 70s soft porno νομίζω αυτό. Προφανώς. Οκ, αυτό είναι πολύ χάλια. Αλλά... εντάξει. Τώρα με το άλογο μόνο του θα μπορούσε κάπως να... Τώρα συγγνώμη, αλλά στο πορνό και άλογο, μάλλον όχι. Λοιπόν, και το τελευταίο που το είχα βάλει, ελπίζω δεν είχα βάλει αυτό, αλλά είχα βάλει κάτι αντίστοιχο που θυμάμαι ότι λειτουργούσε, αλλά δεν το έχω δοκιμάσει, γιατί πρέπει να σας πω ότι δεν τα έχω δοκιμάσει σπίτι για να έχω κι εγώ ένα τέτοιο. Είναι να μπει βέβαια, τι θα μπορούσε να μπει με κανένα άλογο έτσι, κλπ. Κάποιο metal κομμάτια. Δεν πρέπει να παίξει δυνατά, βέβαια. Λίγο headbang. Να κάνουμε μια ψηφορία, ποιος ήταν πιο καλό, ποιος ήταν πιο καλός συνθέτης. Εμένα μου νομίζω το τελευταίο μου άρεσε. Το τελευταίο. Ο Μπαχ, παιδί μου πήγαινε σπίτι σου. Και τα λοιπά. Λοιπόν, τέλος πάντων, όλο αυτό είναι ένα παιχνίδι για να... Ίσως αυτό, για να μην παίρνουμε τον εαυτό μας πολύ σοβαρά. Αλλά νομίζω ότι είναι και ένα πολύ καλό εργαλείο. Γιατί αντί να... Εννοώ ότι ένας τρόπος για να αντιμετωπίσει μια ταινία, ας πούμε, ή να δεις, τι θα ήταν αυτό το πράγμα. Και αυτό το κάνουν πολύ εύκολα οι σκηνοθέτες, γιατί δεν τους αφορά ακριβώς. Δοκιμάζουν και είναι πολύ καλή. Ενώ παλιότερα αυτό σχεδόν το έβρισκα προσβλητικό, ας πούμε, στο να παρουσιάσει. Κάτι τέτοιο, γιατί δεν κάνεις κάτι τέτοιο, ας πούμε. Αλλά νομίζω ότι είναι πολύ καλό και είναι ενδιαφέρον τρόπος να αντιμετωπίσει μια ταινία. Νομίζω ότι όλη η παρουσίαση μου γενικότερα έχει να κάνει ακριβώς με, από την πλευρά του συνθέτη προφανώς, πώς μπορείς να αντιμετωπίσεις μια ταινία. Δηλαδή, το δέος του ότι υπάρχει μια ταινία, ξέρω, που συνήθως είναι έτοιμη γιατί σε ξεχνάνε και σε θυμούνται στο μοντάζ και λένε πρέπει να βάλουμε και μουσική σε αυτό το πράγμα τώρα. Εντάξει, δεν σημαίνει πάντα, αλλά πολύ συχνά. Και πώς εσύ μπορείς να αντιμετωπίσεις αυτό τον μπορεί και τρόμο μερικές φορές, το ότι ξαφνικά πρέπει να πάρεις ένα πράγμα που είναι 1,5 ώρα, αν όχι 2, και να βάλεις μουσική και να λες, Θεέ μου, τώρα τι κάνω, ας πούμε. Να πάρω λίγο το θάρρος να σε διακόψω. Ναι. Οπότε αυτό είναι κάτι το οποίο μεθοδολογικά το κάνεις. Έστω και όχι κάθε φορά, αλλά... Όχι κάθε φορά, ναι. Το έχω κάνει, ναι. Το έχω κάνει. Δηλαδή, έστω και με δικά σου κομμάτια. Μπορεί να είναι δικά σου, αλλά μπορεί να είναι και... Ξέρεις, τι θα λειτουργούσε. Γιατί πάντα υπάρχει το ερώτημα... Πώς να το πω, η καλλιτεχνική σημασία αυτού του πράγματος έχει να κάνει με τη σχέση με την εικόνα, όταν μιλάμε για τον κινηματογράφο. Δεν είναι ακριβώς η μουσική, αν είναι ωραίο, και τι ωραίες συγχορδίες που σκέφτηκα και δεν ξέρω και εγώ τι. Αλλά είναι, μια τέτοια εικόνα, πώς θα τη μεταμορφώσεις ή πώς θα την καλυτερεύσεις ή πώς θα της δώσεις κάτι που θες να δώσεις, τέλος πάντων, που θέλει ο σκηνοθέτης μάλλον να δώσει, γιατί είναι δικιά του η ταινία, δεν το ξεχνάμε αυτό. Και αυτός είναι ένας πάρα πολύ γρήγορος τρόπος. Μπορείς να κάτσεις και σε 10 λεπτά να έχεις λύσει πολλά θέματα. Και επίσης, σε βοηθάει σαν συνθέτη να σου δίνει ο σκηνοθέτης temp tracks και να... Ναι, νομίζω τα είχα παρακάτω, αλλά να το συζητήσουμε. Όχι, καθόλου. Τα temp tracks. Λοιπόν, ναι, άλλο πρόβλημα.
που έχουμε εμείς. Εγώ τα time tracks, κοίταξε, εκτός ότι είναι λίγο σπαστικό, γιατί ξέρεις, αν ειδικά δεις πρώτη φορά την ταινία και έχει το time track, ήδη σου έχει δώσει μια αίσθηση. Αλλά δεν είμαι κατά το time tracks. Μπορεί μερικές φορές να πω, άστο, μην το δω μετά, η μουσική, βάλω το χωρίς. Αλλά τα time tracks έχει το άλλο καλό, με έναν τρόπο. Ότι αν έχει ήδη διαλέξει ο σκηνοθέτης, πρώτα απ' όλα έχει μια αίσθηση ότι σκέφτεται. Και εξαρτάται πάντα βέβαια τον σκηνοθέτη. Κάποιοι έχουν μια καλή αίσθηση μουσική, κάποιοι δεν έχουν σχέση με τη μουσική. Οι πιο πολλοί έχουν όμως, βέβαια, εννοείται, γιατί οι πιο πολλοί άνθρωποι αγαπάνε τη μουσική ή τέλος πάντων σχετίζονται με αυτή. Αλλά και μετά στο time track σε βοηθάει και όλα στα... Εγώ δηλαδή το ακούω, μπορεί να πω, ξέρεις τι, όπως βλέπουμε αυτά δηλαδή, μπορώ να πω, ενδιαφέρον που έχουν μπει αυτά τα καμπανάκια σε εκείνο το σημείο, που είναι μάλλον τυχαίο γιατί πέταξε ένα κομμάτι ο σκηνοθέτης και εκεί μπήκαν κάτι καμπανάκια και λες, ωραία αυτά, καλή ιδέα αυτή. Δηλαδή να πάρεις κάποια στοιχεία που συλλειτουργούν, πάλι χωρίς εγωισμό, γιατί πρέπει να κάπως να μπορείς να το διαχειριστείς ως άνθρωπος αυτό. Και μετά, εγώ συνήθως το ακούω, δηλαδή παίρνω κάποια στοιχεία άμα κάτι μου κάνει, ή μπορεί να πω τι βλακεία που είναι, γιατί έβαλα αυτό το πράγμα εκεί πέρα, ενώ πρέπει να είναι κάτι άλλο. Οπότε, κάπως είναι ένας διάλογος, αν θες, με τον σκηνοθέτη. Γιατί μερικές φορές, ή τις πιο πολλές φορές, ένας σκηνοθέτης πώς θα σου πει τι εννοεί. Μπορεί, να σου πει, θέλω να βάλουμε κάτι drones εκεί πέρα, δεν ξέρω. Αλλά πώς θα επικοινωνείς μαζί του. Οπότε τα time tracks δεν είναι αναγκαστικά εχθρός μας. Είναι ο φίλος μας και εγώ αυτό που κάνω μετά είναι, ακούω αυτό, μετά τα ξεχνάω κάπως, δουλεύω και μετά λέω κάτσε να δούμε εν σχέση με το time track. Και είναι ωραίο γιατί μπορείς να ανταγωνιστείς κάποιον που ναι, μπορεί να είναι, δεν ξέρω εγώ, κάποιος πολύ καλός συνθέτης που έχει γράψει τη μουσική που απλώς τη δανείστηκε ο σκηνοθέτης και την πέταξε στην ταινία του, ας πούμε. Αλλά μπορεί να είσαι και καλύτερος και να πεις, ξέρεις τι, αυτό είναι πολύ καλό, αλλά δεν λειτουργεί γι' αυτό και αυτό και αυτό το λόγο. Και εγώ μπορώ να αλλάξω τη μουσική μου να την κάνω λειτουργεί, ενώ το time track δεν λειτουργεί. Οπότε μπορείς να γίνεις όχι πολύ, αλλά εύκολα καλύτερος από το time track. Συνήθως. Τώρα εξαρτάται και με την σχέση με τον σκηνοθέτη που μπορούμε να συζητήσουμε λίγο πιο μετά. Θες κάτι άλλο να ρωτήσεις? Θέλει κάποιος να ρωτήσει αυτή τη φράση κάτι για να μην γίνει παρουσίαση και μετά ερώτηση? Δεν ξέρω. Χωρίς ντροπή και τι άλλο. Δεν ξέρω. Ωραία. Από εδώ έχουμε κάποιους. Τι ωραίο, παιδιά, που ήρθατε τέτοια ώρα. Με εντυπωσιάζετε. Καλημέρα. Καλημέρα. Θέλω να ρωτήσω ένα σκηνοθέτη ο οποίος δεν έχει πολύ μεγάλη επαφή με τη σύνθεση, όχι με το κομμάτι της μουσικής. Πώς τον αντιμετωπίζετε όταν προσπαθεί να προτείνει, ας πούμε, κάτι? Δηλαδή, για παράδειγμα, να πει θέλω κάτι σαν και δίνει ένα κομμάτι, αλλά όχι αυτό. Δηλαδή, όταν είναι τελείως vague που λέμε, ας πούμε. Ναι. Πώς τον αντιμετωπίζετε εσείς αυτόν και πώς τον βοηθάτε? Κοίτα, το vague είναι καλό, γιατί το vague σημαίνει ότι περίπου σου έχει πει περίπου τι θέλει και μάλλον έχεις καταλάβει. Ελπίζω ότι έχεις καταλάβει, γιατί σημαίνει και να έχεις καταλάβει τελώς λάθος. Και σου αφήνει χώρο να κάνεις ό,τι θες εσύ. Οπότε είναι οκ. Εμένα μου αρέσει να καταλαβαίνω ποιο είναι λίγο το ζητούμενο. Πιο πολύ το λέω ότι, ας πούμε, έχουν κάτι στο μυαλό τους. Ναι. Και προσπαθούν να το βγάλουν, ας πούμε, και εσείς πρέπει να κάνετε, ας πούμε, τη δουλειά του μεταφραστή από το μυαλό του, ας πούμε, στο χαρτί. Αυτό, λοιπόν, έχει να κάνει με τον εγωισμό του σκηνοθέτη. Δηλαδή, ο σκηνοθέτης ζητάει από τον συνθέτη να γράψει μουσική γιατί δεν μπορεί να τη γράψει ο ίδιος, δηλαδή αν μπορούσε θα την έγραφε, ή γιατί σκέφτεται λίγο πιο έξυπνα και λέει ότι μπορεί κάποιος να κάνει κάτι καλύτερο από ό,τι μπορώ να κάνω εγώ και να εμπιστευτείς. Κάνω παύση γιατί το εμπιστοσύνη είναι σημαντικό πράγμα. Να εμπιστευτείς τον συνθέτη που έχεις επιλέξει να σου κάνει κάτι. Η εμπιστοσύνη ανάμεσα γενικά στο σινεμά, ανάμεσα στους συντελεστές, είναι για μένα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, νομίζω ότι ή και στο θέατρο, δεν λέω μόνο στο σινεμά, νομίζω ότι οι φορές που δεν έχει λειτουργήσει κάτι στην εμπειρία μου είναι όταν ακριβώς υπάρχει αυτή η έλλειψη εμπιστοσύνης. Μπορεί να είναι και από την πλευρά μας, έτσι, γιατί μπορεί και εσύ να νομίζεις ότι
πρέπει να ανταγωνιστείς το σκηνοθέτη για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω, μπορεί να υπάρχει μια σχέση που δεν είναι δημιουργική, πώς να το πω, δεν προστίθονται οι συνιστώσεις, αλλά κάπως πάνε ανάποδα, που αυτό είναι πάντα μια πολύ κακή συνθήκη. Αλλά και αυτό μπορεί να το διορθώσει, γιατί αν το συνειδητοποιείς, είσαι halfway there να το φτιάξεις. Σου απάντησα την ερώτηση. Ναι, πάντως το vague που λες είναι ωραίο, γιατί σημαίνει ότι μου έχεις εξηγήσει περίπου τι θέλεις και τώρα εγώ έχω να παίξω. Γιατί εννοείται ότι θέλω να το κάνω δικό μου αυτό, ενώ τη μουσική δεν θέλω να μου πεις εσύ πώς θα φτιάξω το τραπεζάκι και θα μου πεις θέλω 4 πόδια και να είναι λίγο μπροστά έξω κτλ. Αν μου το πεις όλο, ναι, φτιάξω το μόνος. Οπότε καταλαβαίνω ότι έχεις μια ανάγκη για ένα τραπεζάκι στο ύψος εδώ πέρα για να φτάνεις. Αλλά άστο να το φτιάξω εγώ και να ευχαριστηθώ κι εγώ αυτή τη διαδικασία στο process. Υπήρχε μια άλλη ερώτηση παραπέρα. Όχι. Το μετάνιωσες. Okay. Να συνεχίσω δηλαδή. Όχι. Εντάξει. Προτιμώ να είναι συζήτηση και εντάξει, θα συνεχίσουμε μετά. Kalimera, thank you so much for this masterclass. I will ask in English. Yes. I wanted to ask you about this relationship with director. What is like the best for you as a composer? The best time to be approached by a director? Is it like before it's like starting shooting, or what is the process here for you? Okay, thanks for the question. Να απαντήσω στα ελληνικά. Η ερώτηση είναι πότε... Σας ευχαριστούμε πολύ για τη σημερινή εκδήλωση. Σε σχέση με τη σχέση με το σκηνοθέτη που έχει ο συνθέτης, ποια είναι η καλύτερη τακτική, πότε θα πρέπει να τον προσεγγίσουμε, πριν ξεκινήσουν τα γυρίσματα ή αφού? Απαντάω στα ελληνικά, ναι. Ναι. Okay. Λοιπόν, είναι ενδιαφέρουσα η ερώτηση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ένας σωστός τρόπος. Μου αρέσει εμένα να είμαι σε επαφή πριν ξεκινήσω τα γυρίσματα. Αυτό συνήθως γίνεται σπάνια πολύ, γιατί έχουν 1000 πράγματα να λύσουν οι σκηνοθέτες, πιο σημαντικά και πιο επίγοντα. Αλλά π.χ. για μια ταινία που παίζεται φέτος στο φεστιβάλ, νομίζω μεθαύριο, την Τρίτη, το Swimming Home του Justin Anderson, για το οποίο έχω κάνει μουσική. Ο Justin επικοινώνησε μαζί μου πριν ξεκινήσει τα γυρίσματα. Είναι μια ταινία που έχει γυριστεί στην Ελλάδα, εξού και κάπως μπερδεύτηκα εγώ. Είναι αγγλική ταινία. Βέβαια, η επαφή νομίζω έγινε γιατί ακριβώς υπήρχε μια σκηνή που είχε ανάγκη μουσικής πριν τα γυρίσματα. Δηλαδή να είναι κάπως έτοιμη μουσική, τέλος πάντων σε κάποιο βαθμό έτοιμη μουσική για μια συγκεκριμένη σκηνή. Παρ' όλα αυτά, έχει πολλά προτερήματα, νομίζω, το να επικοινωνεί ο σκηνοθέτης νωρίτερα με τον συνθέτη. Κυρίως είναι γιατί συνήθως τότε δεν έχει ακριβώς εικόνα τι θα ήταν η μουσική. Άρα εσύ ενδεχομένως να μπορείς να συμμετέχεις πιο ενεργά στο τι είναι τελικά αυτή η μουσική που χρειάζεται αυτή η ταινία που δεν έχουμε ακόμη ξεκινήσει να γυρνάμε. Το οποίο είναι όλο ένα σενάριο και κάτι στο μυαλό ενός ανθρώπου. Τώρα, ακριβώς στα πλαίσια του προηγουμένου, δηλαδή του randomness, αν θέλετε, αυτού του πράγματος, όταν λοιπόν ο Justin μίλησε μαζί μου και μου λέει αυτό και αυτό, τέλος πάντων ήμουνα διακοπές, αυτό ήταν πριν το καλοκαίρι και θα ξεκινούσαν το Σεπτέμβριο τα γυρίσματα. Μέσα στο καλοκαίρι ήμουνα τέλος πάντων στο εξοχικό μου και κάθισα και έγραψα ένα κομμάτι. Λίγο ότι λέω, μπορεί και να το χρησιμοποιήσει ο Justin στην ταινία, αλλά δεν ήταν το κομμάτι που μου είχε ζητήσει, δεν είχε καμία σχέση, για την ακρίβεια ψιλοέπαιζα με κάτι εκεί πέρα στον υπολογιστή μου και λέω, ωραίο αυτό, και το έφτιαξα τέλος πάντων. Αυτό το κομμάτι, για όσους θέλετε να πάτε την ταινία την Τρίτη, νομίζω το βράδυ, κατέληξε να είναι το κομμάτι του τέλους της ταινίας, δηλαδή έχει πάρα πολύ σημαντική θέση στην ταινία.
Αυτό το έγραψα ουσιαστικά, έχοντας διαβάσει το σενάριο, έχοντας μιλήσει με τον Justin και ψηλό αυθαίρετα το έφτιαξε. Για την ακρίβεια, ένα κομμάτι που, αφού είχαμε κάνει σχεδόν όλη τη μουσική για την ταινία, του είπα: Α, υπάρχει και αυτό το κομμάτι που είχα γράψει. Μήπως ενδιαφέρει να το ακούσει, και το έστειλα και το χρησιμοποίησε. Θέλω να πω ότι εγώ, αν έπρεπε να γράψω τη μουσική για τελευταία σκηνή, δεν ξέρω αν θα έκανα κάτι τέτοιο. Και σίγουρα είναι ωραίο που το είχα κάνει εγώ, παρότι δεν το έκανα εγώ. Ελπίζω να απαντάω στην ερώτηση. Πάντως, καλύτερα νωρίτερα, θα έλεγα. Το βολικό να είναι όταν είναι η ταινία μονταρισμένη, ναι, και ερχόμαστε να το πω είναι ότι, και αν είναι και λοκαρισμένη, παρακαλώ, αφού τη μοντάρετε, τη λοκάρετε κιόλας, είναι ότι κάθομαι σπίτι μου ήσυχα, είναι όλα ωραία στη θέση τους και κάθομαι και δουλεύω. Δηλαδή, είναι λιγότερο ταλαιπωρία ίσως με έναν τρόπο, αλλά σίγουρα είναι λιγότερο... Έχει πιο πλάκα να σε μπλέξει ο σκηνοθέτης μέσα στην ταινία. Συνήθως, εμείς που γράφουμε μουσική δεν γνωρίζουμε κανέναν από το κρου, τίποτα. Δηλαδή, π.χ. λόγω του Justin, πήγα στην πρώτη μέρα του γυρίσματος, οπότε γνώρισε κόσμο. Συνήθως περπατάω στον δρόμο και βλέπω, έναν ηθοποιό, μια ηθοποιό, και πάω να τους μιλήσω και λέω: Καλά, δεν με ξέρουν, τι πάω να τους μιλήσω. Τώρα, εγώ τους βλέπω 3 μήνες μπροστά μου, συνέχεια, και λέω: Άστο, λέω, δεν πειράζει. και δεν συστήνομαι ποτέ. Αντί τώρα, ας πούμε, την ιδέα του Justin, επειδή πήγα στο πάρτι του ξεκινήματος, τώρα τους ξέρω τους ανθρώπους. Γιατί είναι ωραίο να είμαστε κι εμείς λίγο μέρος της ομάδας. Έχουμε μια ερώτηση εκεί. Γεια σας, Όλγα Μαλέα, σκηνοθέτρια της σειράς «Η Μαρία που έγινε Κάλλας». Μουσική σειρά, ελπίζω να έχουμε μουσική. Ήθελα να ρωτήσω λίγο για τα μουσικά θέματα και πώς τα δουλεύετε. Και να πω ότι εγώ σαν σκηνοθέτρια λατρεύω να δουλεύω με μουσικούς, αλλά συνήθως η παραγωγή ευγενικά πάει πιο κάτω και μετά ποτέ, λόγω κόστους. Ναι. Και τώρα, εντάξει, δεν μπορείτε να μιλήσετε ίσως για κόστος, ίσως πιο γενικά, αλλά θα ήθελα αυτό, ας πούμε, την ανάγκη των μουσικών θεμάτων, πώς διατρέχει η μουσική σαν ραχοκοκαλιά μια ταινία, μια σειρά, και αν κατά τη γνώμη σας αυτό μπορείτε εσείς να το κάνετε, πόσο χρόνο θέλει, τέτοια. Λοιπόν, στο πρώτο σκέλος, όσο αφορά ότι η παραγωγή σπρώχνει πιο κάτω, γιατί συνήθως λένε: Όχι, έχουμε τόσα, δεν μας λείπουν, πρέπει να βρούμε άλλα τόσα. Και η μουσική, καλά, άσε τη μουσική. Τώρα μην σκέφτομαι και τη μουσική. Κάτσε να δούμε εδώ πέρα. Δεν ξέρουμε πού να βγάλουμε τις μέρες γυρισμάτων που θέλουμε. Ισχύουν όλα αυτά. Ναι, δεν ξέρω. Ισχύουν παντού αυτά. Στην Ελλάδα σίγουρα είναι γεγονός. Δηλαδή. Ναι, κάπου μετά βρίσκονται τα λεφτά, άμα θέλουμε να βάλουμε μουσική, φαντάζομαι. Τώρα, όσο αφορά τα μουσικά θέματα κτλ., αυτό είναι μια καλή ερώτηση. Η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν το αντιμετωπίζω συχνά έτσι. Ενώ μου έχει τύχει μερικές φορές να πω αυτό το θέμα της Μάρθας και το θέμα του άλλου χαρακτήρα κτλ. Αυτός είναι ένας τρόπος και αν θες είναι ο πιο κλασικός τρόπος, ας πούμε, να αντιμετωπίσει κάποιος τη μουσική. Βοηθάει σε πολλά επίπεδα, βοηθάει το συνθέτη να καταλάβει τον όγκο της δουλειάς του ή να καταλάβει, ξέρεις, ότι εδώ θα βάλω αυτό το θέμα, ωραία, και θα το επαναλάβω και εκεί, ωραία, ότι γλίτωσα. Έχω ήδη, 5 cues με την ίδια μουσική, ξέρω. Αλλά σίγουρα βοηθάει το σκηνοθέτη και βοηθάει την ταινία και τον θεατή, που ξαφνικά δημιουργείται μία έστω και ασυνείδητη σύνδεση μέσα στην ταινία, γιατί μπορεί ένας θεατής, ειδικά αν το δεις μία φορά, που συνήθως μία φορά τη βλέπεις την ταινία, θα έλεγα ότι ένα μεγάλο ποσοστό των πραγμάτων που έχει σκεφτεί το συνθέτης του και ο σκηνοθέτης δεν τα καταλαβαίνει ποτέ ο θεατής. Γιατί το βλέπει μια φορά, δεν προλαβαίνεις, είναι σαν να μπαίνεις σε ένα κτίριο την πρώτη φορά, σιγά μην προσέξεις ότι κάποιος έχει αφήσει εκεί πέρα, ένα τσιγάρο. Δηλαδή υπάρχουν λεπτομέρειες που εμείς θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή η νότα έχει πέσει σε αυτό το σημείο. Θα έλεγα μια λέξη, δεν κάνει. Οπότε αυτό είναι κάτι που πρέπει να σκεφτόμαστε μεταξύ μας. Αλλά το πώς γίνεται... Εγώ νομίζω ότι εκεί είναι το κομμάτι
της αυθαιρεσίας. Δηλαδή, λες, θα γράψω αυτό το κομμάτι έτσι. Γιατί λειτουργεί. Και μετά το πετάς πάνω στη μουσική, όπως κάναμε αυτό το πείραμα πριν, και είτε λειτουργεί είτε όχι. Εκεί είναι που υπάρχει συζήτηση με τον σκηνοθέτη, που συνήθως όταν είναι... Εντάξει, μπορεί να είναι αισθητική η διαφορά ή η κατεύθυνση, ας πούμε, μπορεί να σου δώσει ένας σκηνοθέτης εν σχέση με το κάτι που ακούει, που του έχει παρουσιάσει, αλλά πιο συχνά νομίζω ότι το σημαντικό είναι η λειτουργία της μουσικής στη σκηνή. Δηλαδή, αν λειτουργεί ή όχι, ή τι σου κάνει, ας πούμε, ενώ τι συναίσθημα ή τι αίσθηση σου δίνει πάνω στη σκηνή, ενώ, ξέρω εγώ, το ζητούμενο δεν ήταν ξαφνικά να φαίνεται ότι πάει ο παππούς, ξέρω εγώ, στα εγγόνια του με το άλογο, αλλά, ξέρω εγώ, έχει ένα δράμα, το διαδραματίζεται και όχι κάτι ευχάριστο. Αυτό, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει ένας τρόπος να γίνεται, σίγουρα. Δεν υπάρχει ένας κανόνας. Υπάρχουν οι κανόνες για να μας διευκολύνουν, για να μας... δεν μας ξεαγχώνουν, να πεις, «ΟΚ, το κόβω σε κομμάτια και έχω αυτό, οπότε θα γράψω κάτι αυτό, θα γράψω κάτι γλυκό για εκείνη τη σκηνή». Αλλά νομίζω ότι το ενδιαφέρον και η μαγεία συμβαίνει όταν δεν καταλαβαίνεις ακριβώς τι κάνεις. Δεν ξέρω πώς να το πω. Είναι αυτά όλα δεν είναι ακριβώς τυχαία, γιατί προετοιμάζεσαι μια ζωή για να το κάνεις, ή τέλος πάντων χρόνια. Και μετά όμως όταν έρθει η ώρα να το κάνεις, νομίζω ότι δεν πρέπει να σκέφτεσαι καθόλου. Γι' αυτό λέω μη σκέφτεσαι. Η μη σκέψη, τουλάχιστον για μένα, βοηθάει. Τώρα καταλαβαίνω ότι κάποιος που πρέπει να γράψει ένα συμφωνικό έργο σε μια παρτιτούρα, που σίγουρα εγώ δεν είμαι καθόλου ικανός να κάνω κάτι τέτοιο, πρέπει ίσως να βάλει λίγο παραπάνω τεχνική, ας το πούμε, μέσα σε όλο αυτό. Αλλά νομίζω ότι όσο πιο ελεύθερα ρέει η ιδέα, τόσο πιο δυνατό και καλό είναι το αποτέλεσμα. Απάντησα. Τα μουσικά θέματα, νομίζω, εννοώντας μελωδικά και αρμονικά θέματα, ας πούμε, τέτοια. Δηλαδή, τα θέλουμε. Γιατί να μην τα θέλουμε? Μια χαρά είναι όλα. Μπορεί το μουσικό θέμα, βέβαια, να μην είναι αναγκαστικά μια μελωδία, μπορεί να είναι ένας ήχος, μπορεί να είναι ένας ρυθμός. Δεν είναι αναγκαστικά ότι το θέμα μας είναι το κλασικό του δεν ξέρω κι εγώ, του John Williams, ας πούμε, το θέμα. Αλλά όλα παίζουν και όλα είναι μέσα στα χαρτιά. Δεν νομίζω ότι πώς να το πω, ξέρω εγώ, το λάδι είναι καλύτερο από το charcoal, ας πούμε. Είναι όλα πράγματα που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Εννοείται ότι εμείς οι συνθέτες εξαρτάται με το τι έχουμε ειδικευτεί ή ποιες είναι οι δεξιότητές μας, χρησιμοποιούμε αυτά που ξέρουμε. Δηλαδή, αν μου έρχει κάποιος να γράψει για ορχήστρα, μάλλον θα του έλεγα, δεν πας στο φίλο μου τον Κουβεντάκη που έχετε δουλέψει και μαζί, να σου γράψει κάτι της καλύτερο. Αυτά. Οπότε ναι, τα θέματα δεν είναι ντροπή. Το λέω γιατί ίσως δεν ξέρω γιατί με ρωτάτε ή με ρωτάς, προτιμώ στον ελληνικό. Όλα είναι καλά. Είναι όπως έχει πει και ο Cage πριν αιώνες. Όλοι οι ήχοι είναι πρόσδεκτοι και ένα ρε μινόρ ευπρόσδεκτο είναι. Είναι όλα μέσα στην παλέτα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πλέον τώρα στον 21ο αιώνα. Ωραία. Συνεχίζω ή όχι? Τι ώρα έχει πάει? Α, τέλεια. 11 και 22. Λέω μια μισή ώρα πώς θα το κάνω, αλλά εντάξει. Καλά είμαστε. Λοιπόν, αυτό το κάναμε. Οκ, αυτό ήταν που κάναμε. Λοιπόν, μετά το μη σκέφτεσαι σαν συνθέτης, υπάρχει το μη σκέφτεσαι σκέτο, που λιγάκι το πιάσαμε πριν και γράφω παίξε τώρα, σκέψου αργότερα. Οκ, λοιπόν, αυτό είναι άλλο ένα... Θοδωρή, όποτε θες με διακόπτεις, ή οποιοσδήποτε.
Αυτό είναι ένα άλλο, αν θέλετε, κολπάκι ή τέλος πάντων ένας τρόπος να προσεγγίσεις τη μουσική. Πρέπει να πω ότι δεν είναι δικιά μου ιδέα, αλλά την έχω χρησιμοποιήσει πολύ επιτυχώς. Λοιπόν, είχα δει ένα masterclass online του Hans Zimmer. Και τέλος πάντων είχε ενδιαφέρον γιατί και αυτός μιλούσε για την ανασφάλεια και το πόσο καθυστερεί να ξεκινήσει να γράψει τη μουσική, γιατί δεν ξέρει τι θα κάνει, και είμαι ένας αποτυχημένος τώρα, ο Zimmer. Και οπότε εκεί λέω, ωραία, δεν είμαστε μόνοι μας. Και αυτός κάνει το εξής, που είναι πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ ωραίο. Και το έκανα σε μια ταινία και πρέπει να σας πω ότι έβγαλα τα μισά θέματα της ταινίας μέσα σε 2 ώρες. Και είναι ο πολύ απλός τρόπος. Δεν έχεις δει την ταινία κατά προτίμηση, ή την έχεις δει μίσους με το σκηνοθέτη, αλλά τέλος πάντων τη βάζεις στο ντο σου, όπου θες, το πρόγραμμά σου. Και αυτός έχει ανοιχτό το πιάνο και ηχογραφεί ένα κανάλι MIDI. Πιανάκι. Εγώ το έβαλα, είχα βάλει και ένα πιάνο, είχα βάλει και ένα τέλος πάντων όργανο, είχα βάλει και μια κιθάρα και είχα βάλει και ένα μικρόφωνο και τα ηχογραφείς όλα συγχρόνως. Βάζεις την ταινία και παίζει. Τι να ακούς. Κάποια στιγμή λες, εδώ θα θέλει μουσική. Και αρχίζεις και παίζεις και μια χαζομάρα, έτσι. Ή ένα αριθμό, ό,τι σου έρθει. Δεν σταματάς την ταινία, ποτέ. Βάζεις. Και λες, ίσως σκέφτεσαι, εκεί είπαμε για John Williams, ξέρω. Και τώρα μπαίνουν τα κόρνα, ξέρω. Δεν θα το έκανα ποτέ αυτό, αλλά λέμε. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι αφήνεις την ταινία να παίξει όλη και κάνεις όποια βλακεία σου κατέβει, είτε στο πιάνο, εγώ επειδή παίζω και λίγο κιθάρα και λίγο στη κιθάρα, στο whatever, εκεί πέρα είχα ένα continuum, mini, τέλος πάντων, ένα πράγμα. Αυτό το κάνεις επί 2 ώρες, ελπίζεις να μην σε πάρει κάποιος τηλέφωνο εκείνη την ώρα ή το έχεις κλειστό κατά προτίμηση. Γιατί άμα σταματήσεις, νομίζω ότι χάνεις τη ροή όλη αυτή την αίσθηση. Λοιπόν, το κάνεις και εγώ συνήθως μετά σταματάω και πάω κάπου αλλού. Αλλά τέλος πάντων θέλω να πω ότι από αυτά τις μισές ιδέες, ας πούμε, που μπορεί να έχεις την ώρα που βλέπεις αυτή μια ταινία, πρώτα απ' όλα έχεις αποτυπώσει την πρώτη σου αίσθηση της μουσικής της ταινίας, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί η πρώτη αίσθηση είναι τα μισά λεφτά. Είναι, εκεί θέλω αυτό, γιατί να βάλω αυτό. Και το εκφράζεις με το πιο... Εγώ δεν είμαι καν καλός κιμπορδίστας ούτε κιθαρίστας, οπότε είναι πάρα πολύ κακοπαιγμένα αυτά τα πράγματα. Δεν πρέπει κανείς να τα ακούσει αυτά που έχεις κάνει σε εκείνη τη μορφή. Αλλά μετά, όταν θα πας την άλλη μέρα να αντιμετωπίσεις την ταινία, πας σε εκείνη τη σκηνή, βλέπεις βασικά που έχεις ηχογραφήσει πράγματα. Και λες, έχω βάλει τι είναι αυτό, πας, βλέπεις τη σκηνή και λες, not bad, θα μπορούσε να ήταν έτσι. Δηλαδή, αρχίζεις και έχεις μια συζήτηση με τον ασυνείδητο, αν θέλεις, εαυτό σου. Και είναι τρομερό, γιατί ακόμη και αν η ιδέα δεν είναι πάρα πολύ καλή, κάπου εκεί μέσα υπάρχει κάτι που μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Ή μπορεί και να το χρησιμοποιήσεις ακριβώς το ανάποδο. Να πεις, γιατί όχι, δεν έπρεπε να ήταν αυτό, πρέπει να ήταν ανάποδο. Αλλά αρχίζει μια συζήτηση και αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Το έχω κάνει, η αλήθεια, μόνο σε μια ταινία, αλλά το προτείνω ανεπιφύλακτα. Αυτό το τόσο χωρίς σκέψη πράγμα. Τίποτα. Ό,τι προλάβεις να κάνεις εκείνη την ώρα που παίζει το τέτοιο. Δεν σταματάς να πεις, όχι, θα το φτιάξω καλύτερα. Όχι. Πάει, έφυγε η σκηνή αυτή. Η επόμενη. Κάπως έτσι. Οπότε αυτή είναι η καρτέλα. Μη σκέφτεσαι σκέτο. Ωραία. Έχουμε ερώτηση εδώ. Καλημέρα. Ευχαριστούμε που είσαι εδώ, αρχικά. Ευχαριστώ που ήρθες. 10:30, μια χαρά. Θέλω να ρωτήσω αν επιλέγεις να μειώνεις την πληροφορία της μουσικής όταν είναι να γράψεις για το σινεμά. Αν επιλέγω, συγγνώμη, να μειώσεις την πληροφορία της μουσικής. Με την έννοια ότι άμα είναι υπερφορτωμένο, όπως π.χ. ο Μπαχ θα μπορούσε να είναι, ναι, καμιά φορά μαζί με την πληροφορία της εικόνας μπορεί να... για την πυκνότητα. Ακούω και τις 2 απόψεις και διχάζομαι γι' αυτό στο ρωτάω. Κοίταξε,
Καταλαβαίνω τι λες όσο αφορά την πυκνότητα και το ζητούμενο. Εγώ νομίζω ότι στην φάση της σύνθεσης, άμα μιλάμε ειδικά το πώς γίνεται το σύγχρονο εποχή, εννοώ ότι έχεις κάποιο πρόγραμμα και βάζεις, και το χτίζεις εσύ, ας πούμε, και ενώ δεν είναι κάτι που θα κάτσεις να γράψεις παρτιτούρα και μετά ξαφνικά αν κάποιος σου πει, ξέρεις τι, έχει πάρα πολλά έγχορδα, δεν ξέρω πολλά, είναι δύσκολο να το κάνεις γιατί έχει παίξει ορχήστρα όλοι μαζί. Αλλά άμα είσαι σε μια φάση που έχεις χτίσει εσύ ή τέλος πάντων πολυκάναλα αυτό το πράγμα, εγώ στην φάση της σύνθεσης δεν το σκέφτομαι, το αν είναι πολύ busy ή όχι το πράγμα, αλλά μετά, αφού έχεις γράψει τη μουσική, μετά μπαίνεις, ή εγώ μπαίνω τέλος πάντων, σε edit mode και λες, OK, έχω γράψει τη μουσική και τα ακούς και λες ξαφνικά, γιατί έχω βάλει τόσα πράγματα εκεί πέρα, γιατί υπάρχει αυτό το θέμα και αυτό το θέμα και αυτό. Ενώ χρειάζεται, κλείνεις όλα τα κανάλια, ανοίγεις ένα και λες, OK, αυτό λειτουργεί τέλεια, άντε να θέλει μετά από μισό λεπτό να μπει κάτι άλλο. Δηλαδή, όντως, έχει σημασία να μην το υπερφορτώνεις, εκτός αν το ζητάει σκηνή που συνήθως σπάνια συμβαίνει, εκτός αν είναι κάποια σεκάνς εικαστική, πώς να το πω. Και... Στο ρωτάω γιατί προσωπικά οι καθηγητές μου λένε ότι βάλε πληροφορία και άμα χρειαστεί υπάρχουν τα τεχνολογικά μέσα να μειώσεις το volume από κάποια όργανα, αλλά παραμένει η πληροφορία εκεί, παραμένει ζωντανή η μουσική και όλα αυτά. Ναι, συμφωνώ. Στο σημείο ότι πρώτα απ' όλα όταν αρχίσεις να γράφεις, δεν πρέπει να αυτοπεριορίζεσαι. Νομίζω ότι αν έχεις περίπου την αίσθηση που πρέπει να πάει η μουσική και αρχίζεις, μετά η μουσική κάπως σε οδηγάει από μόνη της. Δηλαδή, εγώ πολύ συχνά γράφω κάτι και μετά δεν δίνω σημασία καθόλου στην εικόνα. Μετά ασχολούμαι να αφήσω τη μουσική να με πάει που θέλει αυτή στην εξέλιξή της, γιατί έτσι κάνεις μια καλύτερη μουσική. Γιατί αλλιώς είσαι εντελώς δέσμιος της εικόνας, εκτός άμα είναι ένα πολύ συγκεκριμένο είδος, δεν ξέρω εγώ, που μπορεί να είναι κάποιο action movie που πρέπει να είναι. Που και πάλι και αυτό συζητήσουμε αν πρέπει να είναι έτσι τόσο όλα τα καριστά. Αλλά τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι ότι σίγουρα βάλε ότι η ιδέα σου έρθει εκείνη την ώρα που είσαι σε αυτό το mode και μετά εννοείται ότι μπορείς να τη βγάλεις. Δηλαδή, είναι σημαντικό να είσαι ο editor του εαυτού σου. Να μπορείς να μην σκεφτείς, μα ήταν τόσο καλή ιδέα. Ναι, ρε μεγάλη, αλλά δεν λειτουργεί τώρα. Κλείστο αυτό το κανάλι ή χρησιμοποιήσω το κάπου αλλού. Αυτό είναι γενικά μια τεχνική, ότι μπορείς να πάρεις αυτό που έκλεισες και να πεις μπορεί αυτό στην άλλη σκηνή να έχει πιο νόημα και μόνο του. Δηλαδή να κάνεις όλο αυτό το παιχνίδι που κάναμε με τις μουσικές, ας πούμε, του YouTube, μπορεί να τις κάνεις με τα cues σου μέσα στην ίδια ταινία. Ναι. Ευχαριστώ. Και εγώ. Ναι, τώρα απλώς αυτό που λέγαμε μου θύμισε ένα πράγμα, μιλώντας για τρόπους αντιμετώπισης ταινιών και πώς μπορείς να κάνεις μουσική. Μου έχει τύχει μια ταινία, το Χάρη του Πατραμάνη, πώς λεγότανε, Φίνμπος, που έχει ενδιαφέρον γιατί είναι σχεδόν το ανάποδο. Πήγα στο σπίτι του Χάρη, μου δείχνει την ταινία, τη βλέπουμε, τρέχω σπίτι, γράφω ένα κομμάτι του 1 λεπτού, ένα πολύ τίποτα, με κάτι χορδές και κάτι μια πολύ ευαίσθητη χαζομάρα, ας το πούμε. Του το στέλνω, του λέω κάτι τέτοιο, μου λέει, δεν είναι και άσχημο. Δεν ξαναείδα ποτέ την ταινία. Έφευγα τότε, τέλος πάντων, στη Σουηδία για κάποιο λόγο και του λέω... Εντάξει, είχε το προτέρημα για μένα ότι δεν είχε καθόλου budget, μιλώντας για έλλειψη budget. Ήταν, τέλος πάντων, φίλος και έχουμε δουλέψει πολύ και στη διαφήμιση με το Χάρη, οπότε του λέω, OK, θα την κάνω, αλλά θα κάνω το εξής. Εγώ δεν την ξαναδώ την ταινία, κατάλαβε τι θέλεις, θα γράφω κομμάτια και θα στα στέλνω. Και εσύ βάλτε που θες. Και έτσι και έγινε. Κάθισα ένα μήνα, του στείλα, 6, 7, 8, 9, 10, δεν ξέρω κομμάτια και τα χρησιμοποίησε όπως ήθελε, όπου ήθελε και βγήκε ένα πάρα πολύ ωραίο soundtrack. Ενώ μιλώντας για το πόσο... κάπως είχα μια ιδέα. Είχα πάρει την αίσθηση της ταινίας πώς λειτουργεί, αλλά από εκεί και πέρα δεν είχε καμία σημασία τι συνέβαινε στην ταινία. Δηλαδή μπόρεσε, αλλά εγώ εφόσον του έδωσα το OK να κάνει ό,τι θέλει τη μουσική, αυτός τη μόνταρε και την έκοψε όπως ήθελε. Ενώ και αυτός είναι ένας τρόπος να λειτουργεί και είναι και αυτός ένας
από τους πιθανούς τρόπους. Αν δεν έχουμε άλλη ερώτηση, μπορώ να συνεχίσω. Τώρα τρομάζω γιατί δεν έχω και πολλά άλλα ακόμα να σας πω. Οκ, λοιπόν, άλλο μην. Η αλήθεια, μετά κοίταζα τις καρτέλες και λέω, τους έπρεξα με τα μην, με αυτό, μην εκείνο, μην το... Και τη συνεχίζω. Αλλά η ιδέα είναι, το μην το λέω όχι, το λέω, είναι ένας τρόπος για να ξεπεράσεις τον εαυτό σου ή να ξεπεράσεις τους φόβους σου ή τις αμηχανίες σου ή τα κολλήματά σου γενικότερα. Οπότε, ναι, το ένα που γράφω εδώ μην το παίρνεις προσωπικά. Νομίζω το έχουμε ήδη συζητήσει. Το ότι μια μουσική ή ένα cue, τέλος πάντων, που έχεις κάνει δεν λειτουργεί για το σκηνοθέτη, δεν σημαίνει τίποτα. Αλλά πρέπει να μπορείς να βγεις εσύ από τον εαυτό σου και να πεις ναι, ρε, εντάξει, δεν έγινε τίποτα. Θα το χρησιμοποιήσω αλλού ή μήπως να το βάλουμε αλλού. Τέλος πάντων, κάπως, δεν ξέρω, εγώ να σας πω, εγώ δούλευα μπορεί και 15 χρόνια στη διαφήμιση. Μια εποχή έγραφα μουσική διαφημιστικά. Είναι κάτι που δεν το πολύ διαφήμιζα, ενώ σαν μουσικός, αλλά τέλος πάντων μου αγόρισε και 2 σπίτια. Δεν είναι μια χαρά αν σας τύχει. Δεν το κάνω πια, αλλά αν είναι ένα πράγμα που έμαθα από αυτό, είναι να μπορείς να γράφεις μουσική on demand, χωρίς να είσαι καθόλου... τέλος πάντων, είναι μια άσκηση, έτσι, πώς θα το πω, καταστροφής του εγώ σου, ας πούμε, γιατί εκεί είναι ακόμη πιο σκληρά τα πράγματα. Δεν είναι, θα ήθελα κάτι άλλο, είναι, αρχίζουν και σου λένε, μα δεν είναι, λέω, καταθλιπτική αυτή η μουσική, και αρχίζουν κάτι τέτοια και σου λένε. Δεν ξέρω, γενικά έχουν ένα φόβο για τη θλίψη ή τέλος πάντων μια υποψία θλίψης στη διαφήμιση. Τέλος πάντων, από αυτό έμαθα σίγουρα να είμαι πιο ευέλικτος και να μπορώ, εφόσον έχεις βάλει όλους την αγάπη, γιατί έστω και οποιαδήποτε μουσική γράφεις, νομίζω πρέπει, εγώ σίγουρα το έκανα, βάζεις όλη την αγάπη και όλη την τέχνη, και ας είναι και για μια, δεν ξέρω, για ένα γιαούρτι, ας πούμε, αλλά βάζεις, λες ωραία, πρέπει να το κάνω ωραία τη σκατά. Κάθομαι εδώ πέρα και σπαταλώ το χρόνο μου. Εντάξει, θα πληρωθώ, αλλά είναι πιο ακριβό. Ο χρόνος που σπαταλείς είναι πιο σημαντικός από τα χρήματα που θα πάρεις. Οπότε το κάνεις όσο πιο καλό γίνεται και μετά σου λένε «Αμπά, δεν κάνει». Οπότε πρέπει να μάθεις, να μπορείς να βγεις, αυτό είναι οι εξωσωματικές εμπειρίες που λέω, να βγεις από τον Γκώτη, από τον Δημήτρη, από τον Βασίλη, από την Ελεάνα, από την δεν ξέρω ποια είσαι, και να πας παραδίπλα και να πεις «ΟΚ, αυτή η μουσική δεν λειτουργεί, πάμε να κάνουμε μια άλλη μουσική εντελώς άλλη, διαφορετική», που δεν είναι πάντα εύκολο. Με το κόλπο, βέβαια, που σας είπα πριν, ότι μπορεί να πετάξει άλλα μουσικά κομμάτια πάνω, ξαφνικά μπορείς να ανανεώσεις πώς να το πω, την άποψή σου γιατί τι χρειάζεται αυτή η εικόνα. Γιατί άμα δουλεύεις τώρα 1-2 μέρες μια μουσική, μετά κάπως έχει κολλήσει. Δεν μπορείς να βγεις, ας πούμε. Πώς βγαίνεις από τον εαυτό σου, πώς δεν είσαι ο εαυτός σου. Οπότε αυτό τέλος πάντων βοηθάει. Τα μη φοβάστε τα temp tracks είναι αυτό που αναφέραμε πριν. Οπότε τα temp tracks δεν είναι αναγκαστικά κακό. Εντάξει. Μερικές φορές είναι ενοχλητικά, αλλά μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις και αυτά υπέρ σου. Μην το κάνεις μόνος σου. Ωραία. Αυτό είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, κάπως πριν έλεγα ότι ακριβώς με το σκηνοθέτη δεν είσαι... δεν τον έχεις απέναντι, τον έχεις μαζί σου ή εσύ πας μάλλον μαζί με τον σκηνοθέτη. Αν η σχέση είναι καλή, που είναι σημαντικό να είναι καλή και εσύ πρέπει να προσπαθήσεις να είναι καλή σχέση, έχει πολύ ενδιαφέρον να συμπεριλάβεις τον σκηνοθέτη στη σύνθεση. Και τι θέλω να πω, ότι μου έχει τύχει, ας πούμε, με διάφορους σκηνοθέτες, να βρισκόμαστε στον ίδιο χώρο την ώρα που τη γράφω τη μουσική, που έχει ενδιαφέρον. Που μπορεί να είναι να τη γράφω. Και, μπορεί να είναι το ζητούμενο, εντάξει, δεν είναι ακριβώς ένα πολύ σύνθετο πράγμα, αλλά μπορεί να είναι μια αίσθηση, να πεις «Α, εδώ θέλει κάτι έτσι». Και να ανοίγω εκεί πέρα ένα κανάλι, να παίζω κάτι και να λέω κάτι τέτοιο, ξέρεις, για να τον έχεις δίπλα σου. Που είναι πολύ αστείο και πάρα πολύ περίεργο ξεβράκωμα, αλλά είναι ενδιαφέρον γιατί παίρνεις άμεσο feedback από τον άλλον και τον κάνεις και
Δηλαδή συμμετέχει και νομίζω ότι και οι δύο χαίρονται πιο πολύ, γιατί κάπως έχει και τον έλεγχο με έναν τρόπο, αν θέλει να είναι ελεκτικός ο σκηνοθέτης, σε τι είναι αυτό το πράγμα, αλλά και εσύ είσαι πολύ πιο ελεύθερος. Δηλαδή, αν η σχέση σου με τον άλλον είναι καλή και δεν υπάρχει μεγάλος φόβος ή δεν ξέρω, ανταγωνισμός, είναι μια πολύ καλή συνθήκη. Δηλαδή, να γράφεις μουσική, να δοκιμάζεις έστω πράγματα παρέα με κάποιον άλλον. Και αν ο σκηνοθέτης είναι ακόμη καλύτερα, γιατί αν θες παίρνεις και άμεσο feedback, δηλαδή μπορεί να πεις έτσι, μινόρε, μαζόρε, δηλαδή μπορείς να παίξεις τόσο απλά και να έχει πλάκα. Σχετικά με αυτό έχω ένα βιντεάκι για να γελάσουμε από το soundtrack του Swimming Home που παίζει την Τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, με τον Justin. Ας είναι καλά ο άνθρωπος, γιατί εγώ δεν ήξερα καλά ότι τράβαγε. Είχε έρθει σπίτι, τέλος πάντων, αφού είχα κάνει κάποια κομμάτια και τέλος πάντων έχουμε γίνει φίλοι με τον Justin. Έτσι, οπότε του λέω, έλα από το σπίτι να δοκιμάσουμε κάτι και ήθελε κάτι σε μια σκηνή, δεν θυμάμαι καν, να σου πω την αλήθεια, αλλά τέλος πάντων δοκίμασα. Τέλος πάντων, είναι πολύ αστείο, γιατί δοκίμαζα κάτι ηχητικό που ήθελε ο Justin, έτσι. Μου λέει, θέλω κάτι περίεργο, εντάξει. Ο Justin με πίεζε να κάνω κάτι περίεργο και εγώ άλλο που δεν θέλω. Αλλά, οπότε θα σας παίξω ένα βιντεάκι. Είναι λίγο ένα μοντάζ και υπάρχει και ένα απόσπασμα πώς μπήκε τελικά στην ταινία. Νομίζω ότι για άλλη σκηνή το κάναμε και πάλι μπήκε αλλού, δεν έχει σημασία. Και νομίζω ότι είναι πολύ αστείο, γιατί είναι τόσο ατσούμπαλο και χαζό αυτό που θα δείτε, που έχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, έχω ένα Ιρλανδέζικο μπουζούκι, τι είναι αυτό, που το πήρα και το χρησιμοποίησα ποτέ. Τέλος πάντων, και κάποια στιγμή μου έλεγε ο Justin, θέλω να ακούγονται λίγο σαν, τι έλεγε, seals, πώς λέγονται, φώκες και τα λοιπά. Και λέω, κάτσε, περίμενε. Και παίρνω, τέλος πάντων, εδώ πέρα, τέλος πάντων, ένα μικρόφωνο επαφής εκεί πέρα, πάνω στο τέτοιο, και ένα λαστιχένιο τέτοιο. Λοιπόν, παίζω την ταινία και θα δείτε, γίνεται χαμός, τέλος πάντων, υπερβάλλω, αλλά θα δείτε. Αυτή είναι η φώκια μας. Δεν λειτουργεί και πάντα. Αυτό ήταν εντελώς αυτό το σχέδιο. Δηλαδή, εκείνη την ώρα που λέω, κάτσε να πάρω αυτό το πράγμα, να δοκιμάσω. Μιλώντας για έμπνευση, Και λέω, οκ, έχω αυτό το πράγμα. Και μια και το έχω ανοιχτό, λέω, κάτσε. Μετά άρχισε να σφυρίζει βασικά. Και λέω, ωραία, θα βάλουμε και λίγο feedback. Είχα ανοίξει τα ηχεία δηλαδή. Και εδώ γίνεται και ένας χαμός, πέφτει το μολύβι κάτω. Το feedback δεν σταματάει. Χαμός. Οκ, αυτό ήταν. Και τέλος πάντων πώς μπήκε τελικά στην ταινία αυτό το πράγμα. Αυτό, εντάξει, χαζομάρα είναι, ούτε είναι η πιο σημαντική σκηνή, αλλά απλώς ενώ πώς μπορεί από το τίποτα, ρε παιδάκι, να φτιαχτεί κάτι, εντάξει. Εντάξει, αυτά είχα να σας πω βασικά. Τι είναι παρά 20, άρα ελπίζω να έχετε ερωτήσεις. Αλλιώς θα κάνουμε κάτι άλλο. Έχω εγώ. Να ξεκινήσω εγώ. Ναι, βέβαια.
Καταρχάς, μία υπενθύμηση για όλους τους φοιτητές. Κρατάτε τα χαρτάκια σας με τις σφραγίδες σας. Okay. Μάζεψτε τα, θα σας χρειαστούν στο τέλος. Μία ερώτηση που σχετίζεται με τους φοιτητές μας στην κινηματογράφο. Έχουμε μαθήματα μουσικής στον κινηματογράφο, τα οποία είναι ανοιχτά σε όλους, ανεξαρτήτως προηγουμένων μουσικών γνώσεων. Και έχουμε παιδιά στην κινηματογράφο που γράφουν μουσική με τελείως διαφορετικές αυτήριες. Δηλαδή, κάποιοι έχουν πολύ προχωρημένες μουσικές γνώσεις, κάποιοι είναι αυτοδίδακτοι, κάποιοι έχουν σταματήσει τη μουσική για διάφορους λόγους. Όλοι έχουμε τραύματα. Θα ήθελα να σε ρωτήσω ποια είναι η συμβουλή σου για τα παιδιά που έχουν έμπνευση, έχουν ταλέντο, αλλά ενδεχομένως δεν έχουν πολλές μουσικές γνώσεις και θέλουν να γράψουν για κινηματογράφο. Απλώς κάντε το. Δηλαδή, αν περιμένουμε να γίνουμε οι καλύτεροι συνθέτες για να αρχίσουμε να συνθέτουμε, καήκαμε. Νομίζω ότι πρώτα απ' όλα εγώ είμαι το ζωντανό παράδειγμα ενός ανθρώπου που είναι πάρα πολύ άσχετος και γράφει μουσική. Δεν είναι ντροπή. Νομίζω ότι το σημαντικό είναι να έχεις την επιθυμία και να βάλεις και το χρόνο. Έτσι. Ο χρόνος είναι το πιο σημαντικό πράγμα στη γη. Το μόνο σημαντικό, θα έλεγα. Γιατί με αυτό κάνεις τα πάντα, χωρίς το χρόνο δεν κάνεις τίποτα. Αν βάλεις το χρόνο σου, λοιπόν, να το κάνεις, θα γίνει. Τώρα, αν θες να γράψεις μουσική, ενώ και κάποιος σου δίνει την ευκαιρία να το κάνεις, κάν' το. Αν θες να γράψεις μουσική και δεν ξέρεις πώς να το... δεν ξέρω αυτό πώς μπορεί να γίνει, αλλά θέλω να πω ότι αν θες να γράψεις μουσική, γράψε με το όποιο τρόπο θέλεις, με όποιο τρόπο μπορείς, κουτσός, τυφλή, δεν έχει σημασία. Κάνεις αυτό και κάποια στιγμή, εφόσον έχεις επενδύσει πολύ χρόνο σε αυτό, φτάνεις κάπου, εξελίσσεσαι. Το χειρότερο είναι να μην κάνεις κάτι. Να πεις όχι, δεν είμαι αρκετά καλός, όχι, δεν είμαι αρκετά έτοιμος. Είσαι αυτό που είσαι αυτή τη στιγμή, εννοείται ότι σε 10 χρόνια θα είσαι καλύτερος, εννοείται ότι σε 2 χρόνια θα πεις πω τι βλακεία είχα κάνει εκείνη τη φορά. Δεν έχει σημασία. Πρέπει απλώς να το κάνεις. Αυτό είναι το πιο σημαντικό και ειδικά αν είσαι πιο νέος, νέα και έχεις ξεκινήσει και έχεις όλη την ανασφάλεια και όλο αυτό. It's okay. Όλοι ζούμε και υπάρχουμε μέσα στην ανασφάλεια και μέσα σε αυτό δημιουργείς. Και αυτό, το γεγονός ότι δεν ξέρεις που πας, αυτό είναι η δύναμή σου. Απλώς δεν το ξέρεις εκείνη την ώρα. Η δύναμή σου είναι η διαίσθησή σου και η τρέλα να το κάνεις. Κάντο. Δεν ξέρεις πώς, θα το βρεις. Δηλαδή, εγώ έχω, μιλώντας για... δηλαδή, έχω κάνει και βίντεο κλιπ χωρίς να έχω ιδέα από σκηνοθεσία. Δηλαδή, κάντο και μετά θα το... Δεν ξέρω, εγώ είμαι και... Ξέρω εγώ, πάνκης. Δεν είμαι... Δηλαδή, δεν είμαι όλοι οι τρόποι είναι σωστοί, έτσι. Δεν λέω ότι μην πάτε στα οδεία προς Θεού. Να πάτε, άμα θέλετε να μάθετε αυτό που σου διδάσκουν, να πας. Εγώ είμαι πιο DIY σε όλο αυτό, σε όλα τα επίπεδα. Αλλά όλοι οι τρόποι είναι... Απλώς μη σε σταματήσει να κάνεις κάτι, ο φόβος ότι δεν μπορείς να το κάνεις, ότι δεν είσαι αρκετά καλός. Θα το κάνεις και δεν θα είναι και τέλειο και δεν τρέχει και τίποτα. Και κανείς δεν είναι Θεός. Και ο Μπαχ, είδατε, χάλια μουσική έγραφε εκείνη τη σκηνή. Κάποια άλλη ερώτηση? Ευχαριστούμε για την παρουσία σας αρχικά. Τώρα θέλω να σας κάνω μια πολύ βαρετή και μη καλλιτεχνική ερώτηση. Okay. Επειδή είπατε και για το χρόνο, ότι είναι πολύ σημαντικός κλπ. Ναι, ναι. Πώς πληρώνεστε, θέλω να σας πω. Δεν βαρετή. Είναι μη καλλιτεχνική. Θέλω να σας πω ότι, είναι ένας σκηνοθέτης να κάνει μια ταινία και σας λέει: ωραία, θέλω να κάνουμε το κομμάτι. Και γράφετε εσείς και δεν λειτουργεί για το σκηνοθέτη. Και ξανά και ξανά και ξανά. Πώς κολλάει έτσι μας, δηλαδή, ένας συνθέτης? Να σου πω, στη διαφήμιση που δούλευα ήταν πιο συγκεκριμένα. Έλεγες μέχρι, ξέρω εγώ, 2-3 version, whatever, δεν ξέρω κι εγώ.
Στο κινηματογράφο στην Ελλάδα, τουλάχιστον, η εμπειρία μου είναι ότι δεν αναγράφεται τίποτα τέτοιο στο συμβόλαιο, αν έχεις κάνει συμβόλαιο. Και απλώς γράφει κάτι του στυλ ότι πρέπει να είναι της αρεσκίας και να εγκριθεί από το σκηνοθέτη κλπ. Το οποίο τι σημαίνει, ναι. Δηλαδή, άμα όντως έχεις γράψει 5 μουσικές για μια σκηνή και δεν λειτουργεί με τίποτα, τι κάνεις? Αυτό είναι μια καλή ερώτηση που ευτυχώς δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο τέτοιας απελπισίας. Συνήθως με τη δεύτερη, τρίτη λειτουργεί. Αλλά κανονικά νομίζω ότι στα συμβόλαια στο εξωτερικό υπάρχουν πολύ συγκεκριμένοι. Ότι λες και εγώ μέχρι τόσο, ή αν χρειαστεί να κάνεις revisions, πληρώνεις extra κτλ. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει τίποτα. Παίρνεις ένα flat fee για τη μουσική, είτε χρειαστεί να γράψεις 10 λεπτά μουσικής, είτε μία μισή ώρα μουσικής. Το διαπραγματεύεσαι ενώ αρχικά και μετά ελπίζεις ότι όλα θα πάνε καλά. Είναι λίγο τραγικό, αλλά αυτό είναι το... Σας ευχαριστώ πολύ. Η εμπειρία μου τουλάχιστον σε αυτό. Καλησπέρα και ευχαριστούμε που είστε εδώ. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι που ίσως ακουστεί λίγο αόριστο, αλλά νομίζω ενδιαφέρει και τους ενδυνάμεις σκηνοθέτες και συνθέτες. Ναι, ναι. Ένα ζήτημα είναι τι μουσική ακούς πάνω σε μια σκηνή, πάνω σε μια ταινία, αλλά ένα άλλο ζήτημα είναι πού ακούς μουσική. Και κυρίως αυτό με προβληματίζει σε αυτή τη φάση και των σπουδών μου. Δεν ξέρω αν είναι μια απόφαση, προφανώς είναι μια σχέση δυναμική και ζωντανή η σχέση του σκηνοθέτη και του συνθέτη, αλλά πιανού είναι πιο πολύ απόφαση. Ίσως αν είναι κάτι που ξεμπλοκάρει πολλές φορές ο συνθέτης όταν κολλάει ο σκηνοθέτης και που μπαίνει ένα όριο σε αυτό. Γιατί πολλές φορές μπορεί να μην ακούς καθόλου μουσική, πολλές φορές μπορεί να ακούς μουσική παντού. Ίσως όταν έχεις την επιλογή το ότι απέναντί σου έχεις ένα συνθέτη, ένα μουσικό που μπορεί να γράψει μουσική για ό,τι του ζητήσεις. Του ζητάς για τα πάντα και πολλές φορές δεν χρειάζεται για τα πάντα. Ναι. Δεν ξέρω, ίσως μια διαδικασία που μπορεί να σε ξεμπλοκάρει ή κάτι που εσείς από την εμπειρία σας ακολουθείτε για να. Ναι, από την πλευρά τώρα ρωτάς του σκηνοθέτη, έτσι. Ναι, κυρίως έτσι με έχει προβληματίσει, αλλά φαντάζομαι ότι προβληματίζει και το συνθέτη συχνά. Ναι, βέβαια. Ναι, καλή ερώτηση. Κοίταξε, μου έχει τύχει σίγουρα σε σημεία που ο σκηνοθέτης δεν έχει σκεφτεί μουσική, να γράψω μουσική. Και να λειτουργεί. Δηλαδή, σε μια ταινία, ποια ήταν, του Άγγελου Φρατζή, που είναι γυρισμένη στη Ρωσία, που δεν θυμάμαι πώς λέγεται. Ναι, στο Κίνητο ποτάμι. Λοιπόν, όλη η τελική σκηνή που είναι τέλος πάντων η Κάτια που τρέχει στα χιόνια κτλ. Δεν είχε βάλει καθόλου μουσική. Δεν μου είχε ζητήσει καθόλου μουσική, μάλλον ο Άγγελος. Και εγώ έλεγα πάντα, ωραία, εσύ εδώ θέλει μουσική. Τέλος πάντων, και έγραψα και ήταν και, ξέρω, 8 λεπτά, ξέρω πόσο ήταν μουσικής. Και μου λέει ο Άγγελος, έχεις δίκιο ρε εσύ, ήθελα μουσική εκεί πέρα. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι πάλι είναι αυτό που λέμε, ότι δεν ξέρεις ποτέ. Και η απόφαση είναι σίγουρα του σκηνοθέτη. Εννοείται ότι αν είσαι ανοιχτός άνθρωπος, δέχεσαι προτάσεις από τον συνθέτη. Θα πρέπει να δέχτεις προτάσεις, γιατί υποτίθεται ότι ξέρει λίγο καλύτερα από σένα το μουσικό κομμάτι. Αλλά και πάλι όλα αυτά είναι αυθαίρετα. Δηλαδή, ενώ εσύ θα αποφασίσεις να μπει εκεί και εκεί η μουσική και θα προτείνεις στο συνθέτη. Πολύ συχνά συμβαίνει, δηλαδή, να κάνεις το spotting που λένε στην Αμερική, που συναντιέσαι με τον συνθέτη και του λες «Α, εδώ θέλω μουσική, από εδώ, από εδώ και εδώ». Ειδικά, άμα πρέπει να γράψει ορχήστρες, πρέπει να είσαι στο δευτερόλεπτο, γιατί δεν σε παίρνει να πεις «Α, και εγώ θα θέλω λίγο ακόμη πιο πολύ», όταν έχεις ήδη ηχογραφήσει την ορχήστρα, δεν παίζει. Οπότε παλιά ήταν πολύ πιο αυστηρά. Τώρα με όλα αυτά τα μέσα, όλα είναι πολύ πιο ευέλικτα και μέχρι τελευταία στιγμή μπορεί να σου πει ο άλλος «Αχ, τελικά μήπως να βάλουμε κάτι εδώ και αυτό να το κάνεις πιο έτσι και λίγο πιο δυνατό» και όλα αυτή το παρεδώσε. Που έχει ένα ενδιαφέρον, μερικές φορές παρά είναι υπερβολικά λεπτομερές χωρίς να έχει νόημα τελικά αυτό που έλεγα πριν στην ταινία, γιατί ο άλλος θα το δει μια φορά, δεν προλάβει να καταλάβει τι του γίνεται. Αλλά το πού μπαίνει και πού βγαίνει η μουσική είναι ένα θέμα. Ειδικά στο μοντάζ, όταν ξεκινάει η μουσική, δεν νομίζω ότι επειδή είμαι συνθέτης, αλλά είναι ένα σημαντικό σημείο. Εκτός αν το κλέψεις και κάπως μπει τόσο ανεπαίσθητα που δεν το καταλάβεις, ξαφνικά μπαίνει η μουσική και λες, τι έγινε εδώ, τι θέλει να μας πει. Υπάρχει αυτό το τέτοιο. Οπότε είναι πολύ δύσκολο που θα μπει όντως. Και όπως και όταν ξεκινήσει, που διάλογο θα σταματήσει αυτό το πράγμα. Δηλαδή το in και το out όντως είναι πολύ σημαντικά. Ναι, γιατί ουσιαστικά γιατί είναι ο ρυθμός της μουσικής, είναι ο μακρορυθμός της. Και ο σκηνοθέτης ξαναγνωρίζει την ταινία του όταν μπαίνει μουσική, οπότε είναι... Ο σκηνοθέτης τι κάνει? Ξαναγνωρίζει κάπως την ταινία του. Ναι. Γιατί παίρνει ένα άλλο ύφος.
Εντάξει, δεν ξέρω. Εκτός από την κυρία Μαλέα, φαντάζομαι υπάρχουν και άλλοι που ασχολούνται με τη σκηνοθεσία. Να μας πούνε ότι νομίζω ότι η ταινία και για το σκηνοθέτη είναι μια συνεχής αναζήτηση. Υπάρχει μια ιδέα την οποία στη διαδικασία την αναιρείς, την αλλάζεις. Άστα να πάνε, δηλαδή, η κατάσταση είναι. Ώσπου να φτάσει και μετά κάποια στιγμή λες, φτάνει, εντάξει, αυτό είναι. Ξέρεις, δηλαδή κάποια στιγμή το παρατάς με έναν τρόπο. Λες, μέχρι εκεί μπορώ. Δεν ξέρω. Όλοι μας αυτό δεν κάνουμε, δηλαδή. Λες, τα πιάτα θα τα κάνω, θα τα πλύνω αύριο το πρωί, δεν μπορώ να πάω για ύπνο τώρα. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζω να απάντησα. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποια διαφορά στην σύνθεση της μουσικής στο θέατρο με τον κινηματογράφο, τόσο στη διαδικασία της σύνθεσης, όσο και στο είδος της μουσικής. Λοιπόν, ναι, υπάρχει σίγουρα μια διαφορά. Η σύνθεση καθ' αυτή μπορεί να μην είναι ακριβώς διαφορετική, αλλά σίγουρα πρώτα απ' όλα δεν γράφεις μουσική για μια εικόνα που βλέπεις μπροστά σου εκείνη την ώρα. Έχεις δει μια σκηνή, ίσως μπορεί να υπάρχει, μου έχει τύχει μερικές φορές να υπάρχει κάποιο βίντεο, κάποιον προβόνο, οπότε να βλέπω περίπου τι γίνεται, να μπορώ να κάνω έτσι ένα λίγο ζωντανό τσεκ, ας πούμε. Αλλά σίγουρα δεν είναι τόσο, είναι πιο ελεύθερη σχέση στο θέατρο με τη μουσική, γιατί πρώτα απ' όλα δεν μπορείς να τη μοντάρεις τόσο σφιχτά όσο μπορείς να τη μοντάρεις μια μουσική στο σινεμά, που είναι πολύ συγκεκριμένη η σκηνή που βλέπεις. Οπότε είναι πιο πολύ για την αίσθηση, νομίζω, ότι είναι πιο κοντά στην αίσθηση. Αλλά και στον κινηματογράφο, έχοντας πει αυτό, οι μουσικές που μου αρέσουν είναι οι μουσικές που ακολουθούν πολύ σωστά την αίσθηση που θες να δώσεις και δεν είναι αναγκαστικά τόσο ρυθμικά σφιχτά δεμένες. Γιατί νομίζω ότι και το πολύ σφιχτό δέσιμο νομίζω ότι κάτι αφαιρεί. Δηλαδή, και ας είναι λίγο λάθος, πώς να το πω, και ας μην πέφτουν όλα εκεί που θα πρέπει να πέσουν, συνήθως είναι πιο ωραία. Αυτό ισχύει και για τη μουσική γενικά, έτσι. Αν είναι λίγο πιο ξεκούρδιστο, αν είναι λίγο πιο λάθος το χρόνο, είναι πιο ωραίο τελικά. Αυτό. Μία ερώτηση πάλι για τη σχέση με το σκηνοθέτη, τη σκηνοθέτρια. Έχουμε την αίσθηση κάπως ότι ο συνθέτης είναι το alter ego του σκηνοθέτη, της σκηνοθέτριας. Δηλαδή κάπως λέμε Φελίνι και Νίνο Ρώτα και νομίζεις ότι είναι η φωνή του Φελίνι, ας πούμε. Ταυτίζεστε, είναι αναγκαίο να υπάρχει αυτή η ταύτιση, να είστε σαν αδέρφια, ας πούμε, να έχετε ακριβώς το ίδιο βλέμμα πάνω στα πρόσωπα, πάνω στο πώς θέλετε να πείτε την ιστορία? Όχι, νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Συμβαίνει μερικές φορές, δηλαδή σίγουρα ο Φελίνι και τον Ρώτα και με άλλους. Εμένα μου έχει τύχει, ας πούμε, με κάποιους σκηνοθέτες, δεν είμαστε αναγκαστικά φίλοι ή ξέρεις, τόσο κοντά και πάλι βγαίνει πολύ καλή δουλειά. Δεν έχει να κάνει ακριβώς με αυτό. Τώρα, εντάξει, ίσως αν όντως έχεις κάνει 5-10 ταινίες με τον ίδιο σκηνοθέτη, μετά έχεις άλλη σχέση και όντως και εσύ ως ακροατής, ενώ ο ακροατής βλέπει αυτή τη σχέση, που μπορεί να μην υπάρχει κιόλας ακριβώς, ενώ πέρα ότι αυτός έχει γράψει μουσική, αυτόν τον άλλο τύπο. Εννοείται ότι είναι πολύ ωραίο και πολύ μαγικό όταν συμβαίνει αυτό, δεν το συζητάμε. Ας πούμε με διάφορους, δεν θέλω τώρα να πω ονόματα, αλλά με τον Άγγελο τον Φρατζή, ας πούμε, υπήρχε μια εποχή που είχαμε κάνει, δεν ξέρω, έχουμε κάνει 4-5 ταινίες μαζί και κάποια στιγμή ήταν τόσο απλό όλο αυτό η διαδικασία. Δηλαδή, γι' αυτό νομίζω ο Άγγελος είναι ο άνθρωπος που ήταν πιο πολύ από όλους τους σκηνοθέτες δίπλα μου όταν έγραφα τη μουσική, γιατί έλεγα δεν υπήρχε αμφισβήτηση. Νομίζω ότι αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Αυτό που λέγαμε εμπιστοσύνη πριν. Να εμπιστεύεσαι εσύ ότι ο σκηνοθέτης σε εμπιστεύεται. Είναι μια αμοιβαία εμπιστοσύνη που είναι πολύ σημαντικό και είναι ο μόνος τρόπος να κάνεις κάτι καλύτερο ακόμη. Δηλαδή, π.χ. εγώ με τον Justin τον εμπιστεύτηκα, του λέω τι θες, βάλ' το όπου θες, χρησιμοποίησε το όπως θες. Και αυτό είναι σαν να είναι, αντί να είναι πρόσθεση, ας πούμε, δηλαδή ένα μυαλό συν ένα μυαλό, είναι ένα μυαλό επί ένα μυαλό. Γίνεται περισσότερο ακόμη πιο πολύ από ότι το σύνολο των δύο μυαλών. Γιατί εμπιστευόμαστε και οι δύο ότι
κάνουμε κάτι καλό. Γιατί υπάρχει πάντα η ανασφάλεια κιόλας και του ίδιου του δημιουργού, εννοώ, ότι τι είναι αυτό τώρα το πράγμα. Απάντησα. Ναι. Ναι, όχι τώρα. Τώρα που είναι ο Άγγελος, έρχεται το απόγευμα, γιατί μου στείλε μήνυμα, δεν είναι εδώ πέρα, αλλά... Μια τελευταία ερώτηση, γιατί έχουμε 2 λεπτάκια ακόμη. Ωραία. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πολύ επιμορφωτική η ομιλία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Βλέποντας τον υπότιτλο, το αυτοσχεδιασμοί, ανασφάλειες, τυχαιότητες, υποτυχίες, ήθελα να με βοηθήσετε, που και για άλλα άτομα φαντάζομαι, μια δικιά μου ανασφάλεια. Τώρα που είμαι σε μικρή ηλικία. Δεν καλυτερεύει. Αλλά συνέχισε. Είναι η ερώτηση, πώς μπορώ να δικτυωθώ μέσα σε ένα τέτοιο σύνολο σκηνοθετών, να πάρω δουλειές, πού μπορώ να απευθυνθώ? Μπορείς να πας στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου Θεσσαλονίκης, να παρακολουθείς ταινίες. Κοίταξε, δεν μπορώ να σου απαντήσω, γιατί εγώ η αλήθεια είναι ποτέ δεν το έκανα. Εντάξει, ίσως λόγω ότι παλιότερα ήταν πολύ πιο δύσκολο, δεν υπήρχε καν το ίντερνετ, ας πούμε, όταν εγώ ξεκίνησα. Απλώς το κάνεις, γράφεις μουσική, δεν έχεις φίλους. Ξέρω, είσαι στη σχολή κινηματογράφου. Περίπου, στο μουσικό είμαι εγώ. Στο μουσικό. Παρακολουθώ. Έχεις φίλους που κάνουν κάτι, που κάποιος είναι σκηνοθέτης ή θέλει να γίνει σκηνοθέτης και όλο κάπως γίνεται. Εννοείται ότι αυτό είναι ο πιο οργανικός και απλός τρόπος να γίνει. Το άλλο είναι προφανώς ακριβώς πηγαίνοντας στα μέρη που συχνά είναι αυτοί οι τύποι, δεν ξέρω ποια είναι. Αλλά νομίζω όμως ότι είναι σημαντικό αυτή η διαδικασία, ακριβώς επειδή και εσύ είσαι ας πούμε στο ξεκίνημα, μπορεί να μην είσαι καθόλου, να είσαι ήδη φούλη καλός συνθέτης, αλλά χρειάζεσαι αυτό το χρόνο της προσπάθειας και της ετοιμασίας και της αποτυχίας και της ανασφάλειας και όλο αυτό που λέμε. Δηλαδή χρειάζεται όλο αυτό δεν γίνεται ξαφνικά να ξυπνήσεις ένα πρωί και να είσαι ο γαμάτος συνθέτης. Μακάρι. Μακάρι να είσαι το σούπερ ταλέντο. Συνήθως είναι μια διαδικασία, η οποία δεν τελειώνει ποτέ έτσι. Εγώ βλέπω tutorials όλη μου τη ζωή και σήμερα το πρωί έβλεπα. Ενώ ότι δεν τελειώνει ποτέ το να μαθαίνεις. Άρα το να δώσεις τον εαυτό σου κάποια χρόνια που θα κάθεσαι μπορεί να γράψεις μουσική για μια φανταστική ταινία ή για μια ταινία που έχει ήδη μουσική και εσύ γράφεις στην αρχή. Ή γράφεις κομμάτια γενικά και αόριστα. Νομίζω ότι αν θέλεις, γίνεται. Δεν ξέρω, μπορεί να το λέω από την δικιά μου πλευρά που ήμουν τυχερός και μπόρεσα να κάνω κάποιες ταινίες, αλλά δεν νομίζω. Εγώ νομίζω ότι το χειρότερο είναι να αποκαρδιώνεσαι και να μην το κάνεις. Κάντο όπως μπορείς στη φάση που είσαι. Αυτό λέω εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να βοηθάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Αυτό ήτανε. Μας διώχνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους στο φεστιβάλ. Τι ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, καλά, τα λέμε εδώ γύρω, όποτε θέλετε. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τσάου, γεια.